Να τους έφυγαν. Ήρθε η ώρα για δράση, χοντρέ. Δες τα παιδιά. Πάνε για μπουσβούς και σούσου και τα 4 ζωντανά. Μητόγκα, δεν το γουστάρω το κόλπο. Λες να μας μπλέξει λολοφιόγκα άσχημα. Εξυπνάδες τώρα λες πάλι βούδι. Να, είπα, μπας και... Κόψε τις βλακίες. Εγώ θέλω ρε χοντρέ το παραδάκι. Και αυτά που μου λες τώρα με ζωγαδιάζουνε. Στο σπίτι δεν είναι κανείς, μόνο Γριέτσο. Τώρα θα δεις την ποιότητα. Έλα. Ναι, αλλά αν δεν πάει καλά η δουλειά... Έλα τώρα Νέλσον, γρήγορα στο κρεβατάκι σου. Πονηρούλη. Όλη ύπνο και όνειρα γλυκά. Χρυσούλια μου. Ποιος να είναι τέτοια ώρα? Σπέρα μαντά. Το γραφείο μας έστειλε για τον έλεγχο του... Το αριόφοντος μαντά. Τράσφερ ηλεκτρικό. Ναι, έχει δίκιο ο ψηλός. Μα δεν έπαθε τίποτα το ηλεκτρικό. Ναι, μα το ξέρετε ότι βγήκε μια νέα καινούργια απόφαση του Άριου Πάγου και της Βουλής των Λόρδων ότι πρέπει να κάνουμε έλεγχο? Είναι για την ασφαλειά σας, ματάμ. Δεν ξέρω τι λέει ο Άριος Πάγος και η Βουλή των Παλιολόρδων, αλλά δεν μπαίνεις που να έχεις το Θεό μπάρμπα. Μα τι κάνεις ακόμα βρε, δεν κατάλαβες τι σου είπα? Τώρα θα δεις! Μα πού πάτε βρε παλιομασκαράδες? Δεν σας είπα να μην μπείτε μέσα στο σπίτι? Κοίτα ρε που ξέρει και καράτε. Μην τολμήσεις να πας επάνω βρε ξυλοπόδα ρε, γιατί θα φωνάξω την αστυνομία τώρα αμέσως. Έξω γρήγορα και οι δυο σας αλυταράδες. Τώρα θα τηλεφωνήσω στην αστυνομία. Άντε φύγετε γρήγορα από εδώ μέσα, αλήτες. Γεια σου βρε κουκλάρα. Εγώ δεν το θέλω ξέρεις, αλλά πρέπει να σε κλείσω μέσα. Τα βράδια δεν πίνω τσάι. Χοντρέ, έμπα, τη γριά την πάντρωσα μέσα. Αν τα μπαγλάρωσες όλα σπάσαμε και τα μάτια σου 14. Βοήθεια! Κλέφτες! Κλέφτες! Καληνύχτα χοντρούλα. Τσάου τσάου. Ακούσε εκεί η ηλεκτρική εταιρεία, οι παλιομασκαράδες. Έφυγαν. Παπα, τι πάθαμε.